Agoi.gr, πολύ καλησπέρα σας. Ξεκινάμε μια καινούργια ενότητα σελίδα. Είναι gadget unpacking και ένα ψηλό review για μερικά προϊόντα. Εδώ μπροστά σας, με κάμερες, φωτογραφίες κτλ. Σήμερα έχουμε μαζί μας το Mio C220, το GPS εδώ πέρα που βλέπετε στη φωτογραφία, Mio, της πολύ γνωστής βέβαια εταιρείας Mio, έτσι, προφανώς. Το συγκεκριμένο GPS είναι από τα σχετικά φθηνά της αγοράς, καθώς η τιμή του είναι στα 300 ευρώ και φυσικά μπορείτε να τα βρείτε σε όλα τα μεγάλα καταστήματα προϊόντων λιανικής, να μην τα λέμε τώρα. Και έχουμε την εταιρεία που το φέρνει στην Ελλάδα, τη Zegetron, η οποία μεριμνά και για την μετάφραση των χαρτών και για τις ανανεώσεις και για τα πάντα, σε συνεργασία βέβαια με την εταιρεία του λογισμικού. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λίγο καλύτερα τη συσκευή και γενικότερα τι περιλαμβάνει το κουτί. Βασικά το κουτί απ' έξω έχουμε Mio DigiWalker, ok. Είναι πολύ ωραίο. Βασικά το πορτοκαλί μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή είναι πολύ ενδιαφέρον χρώμα και αρκετά ζωντανό. Σε αυτό το κομμάτι εδώ πέρα μπορούμε να δούμε τι περιλαμβάνει το κουτί. Έχουμε το Mio, έχουμε το GPS, έχουμε το USB cable, σύνδεση με υπολογιστή προφανώς, card charger για το φορτιστή του αυτοκινήτου σας, έχουμε το στήριγμα και έχουμε και τη βάση για το Mio, έχουμε και ένα DVD με όλο το documentation και ξέρω εγώ ίσως κάποιους χάρτες, κάποιες ανανεώσεις, drivers, τα γνωστά. Πάμε να δούμε λίγο τι έχει μέσα το κουτί μας. Εδώ μας ευχαριστεί, thank you for buying a Mio technology product, fair enough. Μας ευχαριστεί η εταιρεία που έχουμε αγοράσει το προϊόν. Και έχουμε εγγύηση μηχανήματος, Mio PDA, από την εταιρεία. Ένα πρόσωπο. Πάρα πολύ ωραίο. Εδώ είναι το GPS μας. Ψηθικούλα. Τι λέει εδώ? Εδώ είναι 10 δευτερόλεπτα πρέπει να έχουμε κρατημένο το power button για να ανοίξει η συσκευή. Θα το κάνουμε και αυτό κάποια στιγμή. Έχουμε τους drivers, οδηγίες χρήσης, όλα τα βιβλιαράκια, πάρα πολύ ωραία. Ξέρετε, δεν μου αρέσει τουλάχιστον εμένα να διαβάζω το documentation και ξέρω εγώ όλες τις οδηγίες χρήσης, αλλά μερικές φορές είναι πραγματικά πολύ χρήσιμα όλα αυτά. Ο φορτιστής αυτοκινήτου, πολύ ωραίος. Το holder της συσκευής για να στέκεται με ασφάλεια στο αυτοκίνητό σας, το USB cable και έχουμε και το τελευταίο προϊόν, να κοινάζει για το κουτί πλέον, τη βάση στήριξης, για να το δούμε λίγο καλύτερα. Πρέπει να είναι με, ναι είναι με. Είναι με, αλλά δεν ξέρω πώς λειτουργεί, δηλαδή, ξέρω εγώ, γίνεται αυτό. Εδώ δεν κολλάει πάντως. Ας ελπίσουμε ότι θα κολλάει σε άλλα σημεία. Anyway, για να καταλάβετε λίγο γιατί μιλάμε, ας ανοίξουμε τη συσκευή καταρχήν. Ωραία. Πάρα πολύ ωραίο. Έχουμε power button, έχουμε μια θήκη για κάρτες SD, ακουστικά, σύνδεση USB. Έχουμε κάτι άλλο? Δεν νομίζω. Όχι. Εδώ πρέπει να είναι, πρέπει να είναι κάποιο κουμπάκι αυτό εδώ για λήψη για δορυφόρο, κάτι τέτοιο. Για να καταλάβετε πόσο μικρό είναι, τι να πάρουμε το iPod. Το βάζουμε δίπλα στο iPod. Είναι πάρα πολύ μικρό, οπότε καταλαβαίνετε. Για τη δουλειά που κάνει πιστεύουμε ότι είναι αρκετά μικρό και καλό. Οπότε Mio C220, ευχαριστούμε πάρα πολύ, να είστε καλά.